Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το πιο ωραίο σιροπιαστό που υπάρχει. Σήμερα θα φτιάξουμε λοιπόν μπακλαβά. Εύκολη συνταγή, ίσως από τις πιο εύκολες. Έτσι, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε 600 γραμμάρια νερό. Εγώ βάζω καυτό για πιο γρήγορα. 950 γραμμάρια ζάχαρη. Χυμό από μισό λεμόνι. 2 ξύλα κανέλας και μία κουταλιά καλή σιρόπι, γλυκόζι. Η γλυκόζι δένει το σιρόπι. Αυτός είναι ο λόγος που τη βάζουμε. Και το βάζουμε στη φωτιά. Μέχρι να έρθει ο βρασμός, εμείς θα φτιάξουμε τη γέμισή μας. 250 γραμμάρια καβουρδισμένο αμύγδαλο, το οποίο το έχω καβουρδίσει για 10 λεπτά στους 160 βαθμούς, ανακατεύοντας συχνά. Δεν το πολτοποιούμε, βλέπετε, να το βρίσκει ο άλλος που θα τρώει τον μπακλαβά. Στο αμύγδαλο θα βάλουμε 2 κουταλιές του γλυκού κανέλα. ...50 γραμμάρια ζάχαρη και θα ανακατέψουμε. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε. Το βράζουμε 6 λεπτά από την ώρα που ξεκινάει ο βρασμός. Θα το αφήσουμε τώρα σε μία άκρη γιατί το θέλουμε κρύο. Και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τον μπακλαβά μας. Ένα πακέτο φύλλο βηρητού. Έτσι, αν δεν βρείτε βηρητού κάνει και οι κρούστες. Κάνει και το φύλλο κρούστες. Να ξέρετε ότι το φύλλο βηρητού είναι πιο ψηλό, έχει πολύ πιο πολλά φύλλα μέσα. Έτσι, και γίνεται πολύ πιο τραγανό. Κόβουμε το φύλλο μας στη μέση ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε, εδώ έχω 300 γραμμάρια βούτυρο εγωπρόβιο. Δεν θα το χρησιμοποιήσω όλο όσο πάρουν τα φύλλα. Και ξεκινάμε. Το ταψάκι που έχω εδώ είναι 25 επί 36. Λίγες σταγόνες. Δεν θα μου το αλήφετε, θα το κάνετε όπως σας το κάνω εγώ. Έτσι, είναι σημαντικό γιατί θέλουμε να φέρνουμε αέρα ανάμεσα στα φύλλα. Δηλαδή, δεν θα κάνετε αυτό το πράγμα. Εντάξει, όπως το βλέπετε, ό,τι πιάνει το πινέλο. Λοιπόν, έχουν μπει κάποια φύλλα κάτω. Θα πάρουμε από τη γέμισή μας. Θα βάλουμε 2 φύλλα. Γέμιση.
γέμιση. Να βάλουμε και την τελευταία γέμισή μας. Και ξεκινάμε τώρα, θα βάλουμε όλα τα υπόλοιπα φύλλα από την πάνω μεριά. Εντάξει, πάμε να βάλουμε και το τελευταίο. Αυτό το φύλλο θα το αλείψουμε και θα κλείσουμε τις γωνίες γύρω γύρω θα αλείψουμε τώρα όλο τον μπακλαβά. Βλέπετε ότι από τα 300 γραμμάρια περίσσεψε βουτυρό, οπότε γύρω στα 200 γραμμάρια θα σας πάρει. Εντάξει. Όπως είναι τώρα θα το βάλουμε στο ψυγείο τουλάχιστον για μισή ώρα, στην κατάψυξη για μισή ώρα. Θέλουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να τον εκόψουμε. Τον είχα στην κατάψυξη για μισή ώρα, τον έκοψα. Είναι σημαντικό να τον ψεκάσετε με νερό. Εάν τον ψεκάσετε με νερό δεν θα σηκωθούν τα φύλλα πρώτον και δεύτερον θα μείνουν τραγανά. Έτσι, έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 150 βαθμούς αντιστάσεις και ο μπακλαβάς να ξέρετε ότι όσο περισσότερο ψήνεται τόσο πιο νόστιμος γίνεται. Δηλαδή 150-160 βαθμούς γύρω στη μία μισή ώρα. Και πάμε τώρα να τον σιροπιάσουμε κατευθείαν. Λοιπόν, θα τον αφήσουμε. Θέλει να μείνει αρκετή ώρα για να μπορέσει να τραβήξει το σιροπάκι του και να δέσει. Αν και βλέπετε ότι το σιρόπι είναι ήδη δεμένο. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή με την γλυκόζη, ότι το βοηθάει πάρα πολύ να δέσει το γλυκό μας. Λοιπόν, θα το βάλουμε μετά λίγο φυστικά και υγιεινής και μετά από 2-3 ώρες θα το κόψουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!